Όλα είναι έτοιμα για την αυριανή πρεμιέρα της επαναδιαπραγμάτευσης της μετοχής της Τράπεζας Κύπρου στα χρηματιστήρια Κύπρου και Αθηνών. Η τιμή εισαγωγής της μετοχής έχει καθοριστεί στα 24 σεντ, κάτι το οποίο τοποθετεί την χρηματιστηριακή αξία της τράπεζας στα 2 δισεκατομμύρια 140 εκατομμύρια ευρώ, την ίδια ώρα που η λογιστική της αξία, με βάση τα ενιαμηνιαία αποτελέσματα του συγκροτήματος, ανέρχεται στα 3 δισεκατομμύρια 800 εκατομμύρια ευρώ. Μιλώντας στον Αντένα, ο Γενικός Διευθυντής του Χρηματιστηρίου Αξιών Κύπρου, Νόντας Μεταξάς, αφού εξέφρασε την εκτίμηση ότι η επανένταξη των τίτλων της τράπεζας αυξήσει σημαντικά τον τζίρο του χρηματιστηρίου, αναφέρθηκε στην διαδικασία των πρώτων ημερών διαπραγμάτευσης. Θα υπάρχει ένα ποσοστό στο οποίο αν υπερθερματεί η μετοχή θα σταματάει για λίγη ώρα και μετά θα επαναρχίσει. Για 15 λεπτά, 15 λεπτά. Ναι. Η εισαγωγή σε ένα χρηματιστήριο μιας πολύ μεγάλης εταιρείας, όπως είναι η Τράπεζα Κύπρου, φέρνει μια ελπίδα για να αυξηθεί η ρευστότητα. Σύμφωνα με στοιχεία που εξασφάλισε ο Αντένα, το 78% του νέου μητρώου μετόχων της τράπεζας βρίσκεται στο ΧΑΚ, ενώ το 22% του μητρώου στο χρηματιστήριο Αθηνών. Ενώ από τις 22.000 κουρεμένους καταθέτες, μόλις οι 11.000 επέλεξαν να προχωρήσουν σε άνοιγμα μερίδας σε χρηματιστηριακή εταιρεία. Ασφαλιστική δικλίδα αποτελεί και ο καθορισμός ελάχιστου ποσού για τις προσεφωνημένες συναλλαγές εκτός πατώματος στις 100.000 ευρώ. Σε εγρήγορση για την επαναδιαπραγμάτευση της μετοχής βρίσκεται και η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, η οποία αποτιμά θετικά τα νέα δεδομένα μέσω του Αντιπροέδρου της, Ανδρέα Ανδρέου. Και είναι θετική εξέλιξη τόσο για την ίδια την τράπεζα, όσο και για τους μετόχους και τους πελάτες της. Περαιτέρω, συμβάλλει στην επανεκκίνηση και βελτίωση της οικονομίας της Κύπρου. Η διαπραγμάτευση των 9 δισεκατομμυρίων μετοχών της τράπεζας αρχίσει από αύριο στις 10 και 15 το πρωί, τόσο στην Κύπρο όσο και στην Ελλάδα.